άλογα που έχω μέσα στην καρδιά. Λες και μάγια μου έχεις κάνει, Φράγκο Συριανή γλυκιά. Λες και μάγια μου έχεις κάνει, Φράγκο Συριανή γλυκιά. Κάτω στην ακρογιάλια θα θέλα να με χορτάσεις από χάδια και φίλια. Θα θέλα να με χορτάσεις από χάδια και φίλια. Θα σε πάρω να γυρίσω, φοινικά παρακοπή, Γαλλίσα και Βελαγράτσια και ας μου έρθεις η κοπή. Γαλλίσα και Βελαγράτσια και ας μου έρθεις η κοπή. Πάλι στην ακρογιάλια θα ήθελα να με χορτάσεις από χάδια και φίλια. Θα ήθελα να με χορτάσεις από χάδια και φίλια. Να γυρίσω φοινικά παρακοπή, Γαλλίσα και Βελαγράτσια και ας μου έρθεις η κοπή. Γαλλίσα και Βελαγράτσια και ας μου έρθεις η κοπή. Στον Ιχώρη είναι στην αληθινή και στο δισκόπιο ρομάντσα γλυκιά μου Φράγκο Συριανή. Και στο δισκόπιο ρομάντσα γλυκιά μου Φράγκο Συριανή. Γεια σας. Κάθε μέρος, κάθε περιοχή έχει και ένα μύθο, μια ιστορία. Βρισκόμαστε τώρα σήμερα στην όμορφη Σύρο, που εδώ πέρα έχει τα δικά του. Σήμερα βρισκόμαστε έξω από το γνωστό κοκκινόσπιτο της Σύρου, αλλιώς το σπίτι των Ρεζίλιδων. Εδώ που έμενε η Μαριάννα Παρέ και ο Γιάννης Ρέζης. Η ιστορία εδώ πέρα είναι μια ενδιαφέρον ίντριγκα, έρωτες, φόνους και χαρτοπαιξία. Πολλά περίεργα τα οποία αυτή την εποχή ο κόσμος δεν τα θεωρεί ντροπή, δεν τα θεωρεί τίποτα. Εκείνη την εποχή όμως, αρχές της δεκαετίας του 50, ήταν μεγάλο θέμα. Και πάνω σε αυτό γράφτηκε η βιογραφία της στο μεγάλο βιβλίο Μεγάλη Χιμάρα. Ένα συγγραφέα Συριανό, το οποίο εδώ πέρα για τη λαϊκή την εποχή εκείνη ήταν πολύ σημαντικός. Αυτό το κτίριο αποτελεί ένα ανεπίσημο μνημείο της περιοχής, το οποίο τραβάει κόσμο από κοντά και από μακριά για να έρθουν να το δούνε. Έτσι και εγώ σήμερα κατάφερα και ήρθα στη Σύρο να το δω αυτό το μέρος με αρκετά μποφόρ και αρκετή ταλαιπωρία και αρκετά προβλήματα. Θα πάμε σε λίγο να δείτε από μπροστά την πόρτα, θα σας δείξω εσωτερικά και θα μου πείτε εσείς τη γνώμη σας. Φύγαμε.
Οκ, για πες μου εσύ τώρα. Τι έχεις εσύ να μου πεις? Μου είπες κάποια πράγματα πριν, τώρα θέλω που έχεις λίγο χρόνο να μου τα πεις λίγο να τα ακούσω άλλη μια φορά. Όσον αφορά το κοκκινόσπιτο, το οποίο το έχουμε ονομάσει Συριανή, έτσι... Το σπίτι των Ρεζιλίδων, λόγω της ιστορίας, η μεγάλη χυμάρα που έχει βασιστεί όλοι επάνω στο σπίτι. Δηλαδή κυριολεκτικά είναι μια βιογραφία του σπιτιού. Ακριβώς. Και της ιστορίας η οποία διαδραματίστηκε πριν από πολλά χρόνια. Αρχές δεκαετίας του 50 έγιναν όλα αυτά. Ακριβώς, ακριβώς. Το 53, μέσα σε έναν χρόνο βασικά γίνανε αυτό, και το 53 γράφτηκε η μεγάλη χυμάρα από τον τοπικό συγγραφέα τον πώς λέγεται αυτό. Καλά, θα το πούμε μετά. Ο Ρέιζης, αν θυμάμαι καλά το επιθετό του, κάπως έτσι ήταν ένας ο οποίος είχε κάποια καράβια δικά του, ναι. Ήταν και καπετάνιος. Σε κάποιο ταξίδι γνώρισε μια Γαλλίδα νεαρή σε ηλικία, η οποία είχε ζήσει άσχημα παιδικά χρόνια, τη Μαρίνα. Άσχημα παιδικά χρόνια από ό,τι ξέρω. Μονογονεϊκή οικογένεια, με τη μητέρα του ζούσε, η οποία για να μπορέσει να ζήσει η γυναίκα είχε πάρει το δρόμο της πορνείας. Έζησε πάρα πολύ άσχημα χρόνια η Μαρίνα. Γνώρισε τον καπετάνιο, ερωτευτήκανε, την έφερε στην Ελλάδα, παντρευτήκαν εδώ. Εδώ ήρθε, την πήρε μαζί του, ήρθε εδώ στην Ελλάδα, εγκατασταθήκανε στο πατρικό σπίτι του καπετάνιου. Στο Επισκοπιό. Ναι. Ένα διόροφο κτίριο, το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο οικόπεδο από πίσω, σίκες και διάφορα. Με υπηρέτρια, με μπάτλερ, σοφέρ, κυπουρό, τα πάντα. Κυπουρός που έμενε και στο διπλανό σπίτι, που ήταν ακριβώς δίπλα στο κεντρικό οίκημα. Ακριβώς, ακριβώς. Λόγω της οικονομικής κρίσης η οποία υπήρχε εκείνη την περίοδο, αναγκάστηκε ο καπετάνιος να ξεπαρκάρει πάλι. Μπράβο. Σε κάποιο ταξίδι η Μαρίνα έκανε σχέσεις με τον αδερφό του, τον Μινά. Είχαν κάνει και ένα παιδί με το σύζυγο. Έμενε μαζί η πεθερά. Έμενε η πεθερά της, η ίδια ο σύζυγός της και ο αδερφός της στο ίδιο σπίτι, μαζί με την Ανούλα, το μικρό το κοριτσάκι. Στο ταξίδι του απάνω του καπετάνιου έκανε σχέσεις η Μαρίνα με τον ένα απαγορευμένο έρωτα με τον Μινά, τον αδερφό του καπετάνιου. Ακριβώς, το οποίο προσπαθούσαν να το κρύψουν, να μην φανεί λόγω του το ότι υπήρχε εκείνη την εποχή, ήταν μια περίοδο ρεζιλίκια αυτά τα πράγματα, τα θεωρούσαν. Για εκείνη την εποχή, δεκαετίες του 50, αυτά τα πράγματα ήταν ρεζιλί. Τώρα πια είναι στις όλες τις ειδήσεις καθημερινά, είναι πολύ συνηθισμένα φαινόμενα. Και κάποιο βράδυ το κοριτσάκι πέθανε από πνευμονία στο κρεβάτι καθώς κοιμότανε, το οποίο δεν το πήραν είδηση, μιας και εκείνη τη στιγμή έμεινε έγκυος η ίδια Μαρίνα, από το Μινά τον αδερφό. Ακριβώς. Και εκείνη την ώρα μάλιστα, επειδή από ό,τι έχω μάθει, είχε σηκωθεί το βράδυ να κοιτάξει η γιαγιά τη μικρή σε τι κατάσταση ήταν, και έτσι τους έπιασε στα πράσα. Ακριβώς. Εκείνη την ώρα φυσικά μόλις είχε μείνει και έγκυος η μάνα με το δεύτερο παιδί. Πεθαίνει η Ανούλα. Ειδοποιούν τον πατέρα που ήταν στα καράβια. Το οποίο αποφασίσει να γυρίζει πίσω, να τους πιάσει, να λογοδοτήσει. Η μητέρα, η πεθερά, να το πούμε έτσι, η γιαγιά της Ανούλας θεώρησε να τον διώξει από το σπίτι τον Μινά. Το βρήκε ντροπή, προσβολή προς την οικογένεια, όλο το περιστατικό που για χάρη τους που θα μπορούσαν να είχαν προσέξει την Ανούλα να την λίγο παραπάνω. Από την ντροπή του λένε ότι αυτοκτόνησε, το οποίο... Μετά την κηδεία έγινε η κηδεία και αυτοκτόνησε αμέσως μετά την κηδεία ο ίδιος. Και η Μαρίνα περιπλανιόταν στο σπίτι με τις τύψεις της. Ήξερε ότι ήταν έγκυος, έμαθε ότι ήταν έγκυος και από ποιον ήταν φυσικά, μιας και ο άντρας της έλειπε ταξίδια και δεν υπήρχε πιθανότητα ένα από αυτόν. Και από τις τύψεις της αποφάσισε να δώσει τέλος στη ζωή της, σκοτώνοντας και την πεθερά της και γενικά όσους ήταν μέσα στο χώρο. Την υπηρέτρια δηλαδή. Την υπηρέτρια. Οι υπόλοιποι δεν έχει ακουστεί τίποτα για τους υπόλοιπους, αυτοί πιθανόν να την γλιτώσανε. Απλούστατα ο σύζυγος γυρνώντας από το ταξίδι βρήκε την όλη κατάσταση.
Τώρα, λόγω του ότι εκείνης της εποχής δεν θάβανε, δεν κάνανε σωστές τελετές σε αυτούς που αυτοκτονούσαν, ο καπετάνιος φημίζεται ότι έχει θάψει στην αυλή του σπιτιού τη γυναίκα του, τον αδερφό του, τη μάνα του, στην αριστερή πλευρά της εισόδου, δηλαδή έχει θάψει εκεί πέρα την υπηρέτρια και πιθανόν φημίζεται για ένας ακόμα. Ποιος πιστεύεις ότι έχει, σύμφωνα με το θρύλο? Λένε ότι έχει θάψει, έχει κυδέψει την σύζυγό του από τα δεξιά, όπως μπαίνει δεξιά, μαζί με την πεθερά. Από δεξιά. Το μηνά που τον έχει, πάλι και αυτόν δεξιά. Δεν γνωρίζω. Και αριστερά έχει θάψει αριστερά είναι η υπηρέτεια. Δηλαδή, άμα σκαλίσεις λίγο τα χώματα, βρίσκεις τις ταφόπλακες. Ναι. Το οποίο αυτή τη στιγμή είναι σκεπασμένο όλα με διάφορα χόρτα και αυτά και δεν αναγνωρίζεται εύκολα. Ναι. Εντάξει. Λένε ότι τα πνεύματά τους έχουν παραμείνει στο χώρο, δεν έχουν φύγει ποτέ. Δεν έγινε και σωστή ταφή λόγω του ότι ήταν αυτόχειρας αυτός και αυτή έκανε τους φόνους, όπως και αυτή ήταν αυτόχειρας. Δεν κυδεύανε οι θρησκείες, ήταν τέτοιες που δεν δεχόντουσαν να τους ψάλουν και να γίνει σωστή τελετή. Και επειδή δεν έχει γίνει σωστή τελετή και όλων αυτών των συνθηκών δεν δεχτήκαν να φύγουν και έχουν παραμείνει οι ψυχές τους, να το πω έτσι, στο χώρο έτσι αυτό. Λέει ο θρύλος. Από εκεί και πέρα έχουν ακουστεί και άλλα πράγματα. Κάποιες άλλες ιστορίες για περίεργα φαινόμενα. Έχει προσπαθήσει αρκετές φορές η οικογένεια την παλιά εποχή να πουλήσουν το σπίτι, μιας και δεν το ήθελε. Ο ίδιος έφυγε από το νησί. Ξαναπαντρεύτηκε, έκανε άλλη οικογένεια, θέλησε να διώξει από πάνω του τη ρετσινιά αυτή που είχε, άλλαξε τα στοιχεία του, άλλαξε ονόματα, πάντα. Έμενε ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα στην Αθήνα και όταν επέστρεψε στο νησί θέλησε να το πουλήσει. Όσες φορές επιχειρήστηκε να πέσουν ακόμη και υπογραφές, να φτάσει στο σημείο της πώλησης, είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλον, βρισκόντουσαν νεκροί άνθρωποι οι οποίοι θέλαν να αγοράσουν το ακίνητο. Αυτό αλήθεια ψέματα, το θέμα είναι ότι διατηρείται έτσι ο μύθος. Ναι. Δεν έχει μπορέσει ποτέ να πουληθεί το ακίνητο. Ο ίδιος ο Δήμος ή οποιοδήποτε άνθρωποι προσπαθήσαν να βάψουν το ακίνητο, να το επισκευάσουν, να το συντηρήσουν, οτιδήποτε δεν μπορέσανε. Γιατί πάντα είχαν κάποιο ατύχημα, χτυπούσαν κάτι το οποίο τους ανάγκαζε να το σταματήσουν. Όταν βάφτηκε το ακίνητο κάποια φορά, το μόνο που πετύχανε είναι την επόμενη μέρα, όταν ξημέρωσε το σπίτι να είναι βαμμένο κόκκινο ξανά, σαν αίμα. Είχε ξεράσει την πογιά. Δεν ήταν βαμμένο από ό,τι ξέρω λευκό, με θαλασσί όπως ήταν το νησιώτικο. Βάφτηκε σε ένα χρώμα για να ανανεωθεί το χρώμα, αλλά την επόμενη μέρα ήταν κόκκινο το ακίνητο. Και όσες φορές βάψανε ξανά τον τοίχο, ξανά έβγαινε την άλλη μέρα κόκκινο. Σαν να έχει βαφτεί από το αίμα των ανθρώπων που σκοτωθήκανε σε αυτό το χώρο. Γι' αυτό και το ονομάζανε το σπίτι το Ρεζιλεδόν. Εντάξει. Και κοκκινόσπιτο. Γι' αυτό και λέγεται κοκκινόσπιτο. Κοκκινόσπιτο, το αίμα της ντροπής, το αίμα και για το αίμα που έχει χυθεί εκεί μέσα. Και το αγέννητο παιδί το οποίο. Ακριβώς. Είπες και κάποιες άλλες φήμες που κυκλοφορούν, ναι. Όχι μόνο. Έχω δει εγώ προσωπικά ότι λένε ότι αν επιχειρήσεις να μετακινήσεις κάποια από τα αντικείμενα που είναι μέσα, να τα πάρεις μαζί σου ή οτιδήποτε να κάνεις. Να διαταράξεις την ησυχία του χώρου ή να πάρεις ή οτιδήποτε. Θα έχεις κάποιο αντίκτυπο πάνω σε αυτό, κάποιο σημάδι, χτύπημα, μέχρι και σπασμένα πόδια, χέρια. Εγώ θα το πω σύμπτωση. Εχθές το βράδυ που είχα πάει εκεί πέρα, όλα καλά, ωραία. Εγώ πήρα ένα καπάκι από ένα μπουκάλι νερό, γιατί τα καπάκια τα κρατάνε. Και σήμερα το πρωί που σηκώθηκα, μου έσπασε ο ακροδέκτης εδώ πέρα του γυαλιού μου. Το έχω κολλήσει με ταινία, αλλά τώρα σύμπτωση. Εντάξει, τέλος πάντων. Είχα πάει εγώ μαζί με άλλα άτομα. Τους είπα το μύθο, το θρύλο, ότι δεν πρέπει να μετακινήσουμε κάτι από εκεί. Το αποτέλεσμα ήταν ότι ένας από όλους που ήταν παρόν δεν με άκουσε, έπιασε κάποιο αντικείμενο από την αυλή του σπιτιού, το οποίο το έβαλε στην τσέπη του. Και μετά από περίπου 2-3 ώρες βρέθηκε να έχει ένα σημάδι, ένα αποτύπωμα χεριού, έντονο, κόκκινο, στο μπράτσο. Σαν να κάτι να την είχε πιάσει, να την είχε σφίξει και είχε κάνει ένα ελαφρύ αιμάτωμα, το οποίο αιμάτωμα, ένα πράγμα ακριβώς, το οποίο δεν μπορεί να το κάνει ο ίδιος, μέσα και η παλάμη ήταν πολύ μεγάλη και ήταν σε τέτοιο σημείο ακουμπισμένο που δεν μπορεί να το κάνεις από μόνος σου.
Και φυσικά μόλις έβαλες νερό, έφυγε σαν κόκκινη βολιά. Έμεινε το σημάδι στο χέρι βέβαια από μέσα, αλλά το έντονο το κόκκινο έμενε στο χέρι βολιά. Φυσικά πήγα να πει η γυναίκα. Εντάξει, λογικό. Ακούγονται τα κλάματα του παιδιού. Της Ανούλας της μικρής ή Της του μωρού. Ανούλας. Το μωρό, υπάρχει ιστορία καθόλου άμα το μωρό γεννήθηκε ή όχι? Όχι, δεν πρέπει να δεν γεννήθηκε. γεννήθηκε. Οπότε Το γίνει το μωρό. Πρέπει να ήταν 3 μηνών όταν αυτοκτόνησε η Μαρίνα. Κάπου εκεί πρέπει να ήταν, 3 μηνών έγκυος. Τα κλάματα του μωρού που ακούγονται είναι τα κλάματα της, δεν ήταν μωρό, της Ανούλας. Τα γέλια της, πολλές φορές ακούς λένε τη σκάλα ότι κάποιος κατεβαίνει σαν παιδί να τρέχει στους διαδρόμους, η ίδια η Μαρίνα να φωνάζει. Λες και ζουν ακόμα εκεί πέρα νορμάλ και να μην έχουν καταλάβει τίποτα. Και μετά ακολουθάνε τα περίεργα τα φαινόμενα που φημίζεται για την περιοχή. Δεν πλησιάζει κάποιο σκυλί, γάτα, σκύλος, κάποιο άλλο ζώο, έντομα ακόμα, δεν υπάρχουν. Δηλαδή μια βαριά ατμόσφαιρα που δεν επιθυμεί κανέναν. Ναι. Πάντως παραμένει το κτίριο να είναι ανεπίσημο μνημείο της περιοχής, με αποτέλεσμα να τραβάει κόσμο από γύρω και από εδώ τη Σύρο, αλλά και από τα εκτός Σύρου. Ναι. Έρχονται να το επισκεφτούν πάρα πολλοί κόσμος και πάντως έχει ενδιαφέρον ιστορία. Είναι μια ιστορία αρκετά ενδιαφέρον. Αν κάποιος γνωρίζει από αυτά μπορεί να πλησιάσει, να πάει να δει, να μπει μέσα. Βέβαια υπάρχουν σημεία τα οποία ανατριχιάζεις πάρα πολύ, φτάνεις σε σημείο να κρυώνεις. Το συνάντησα. Έχουν πει για 3 καταπακτές, εγώ καταφέρω βρήκα μία μόνο. Έχουν πει για κάποια περίεργη πόρτα που τη βλέπουν, άλλοι τη βλέπουν, άλλοι δεν τη βλέπουν. Εγώ δεν είδα κάτι τέτοιο. Για τις σκάλες που ανεβαίνει στην ταράτσα, εγώ δεν βρήκα καμία σκάλα που ανεβαίνει σε καμία ταράτσα. Αυτά δεν ξέρω πώς τα βλέπουν και ποιοι τα βλέπουν. Εντάξει, αυτά είναι θρύλους και φήμες. Αν δεν μπορώ να τα δω κι εγώ ίδιος, μπαίνω στην κατηγορία του θρύλου. Εντάξει. Εγώ πήγα, θα ξαναπάω πάλι σήμερα να τραβήξω κάποιες φωτογραφίες και ένα γρήγορο βίντεο και θα δούμε άμα δούμε τίποτα καινούργιο σήμερα. Είναι ένα σημείο το οποίο θα έπρεπε να αφήσει ίσως η ίδια να αναστηλωθεί έστω κάπως, γιατί είναι αμαρτία που γκρεμίζεται τέτοιο σπίτι. Είναι ένας χώρος που η τύχη, τα ταβάνια όλα είναι βαμμένα και ζωγραφισμένα με το χέρι. Με το χέρι το έργο τέχνης της εποχής με τους μάστορες που ανεβαίναν πάνω στις καλοσιές για να κάτσουν να ζωγραφίσουν με αυτά τα πανέμορφα σχέδια πάνω στο ταβάνι, πάνω στους τοίχους. Που τώρα αυτή τη στιγμή βλέπεις τις πεταλούδες που μέρα με τη μέρα πέφτει το καθένα, λες και θέλουν και οι ίδιες να πετάξουν μακριά. Βλέπεις τα κομμάτια να πέφτουν. Ναι. Είναι ένα έργο τέχνης το οποίο δεν θα έπρεπε να αφήσουν να γίνει έτσι, βέβαια δεν μπορούν οι ίδιοι. Άκουσα ότι η μισή γειτονιά θέλει να το γκρεμίσει γιατί το θεωρεί ότι υποβαθμίζει την περιοχή, ενώ οι άλλοι μισοί στην περιοχή λένε ότι είναι ακριβώς αυτό, ότι είναι ένα ανεπίσημο μνημείο της Σύρου, με αποτέλεσμα έρχεται πάλι, όπως είπαμε, κόσμος για να το δει. Είναι πραγματικά δύσκολο να τον γκρεμίσεις, δεν θα ήταν ευχάριστο να γκρεμιστεί, πιστεύω. Μιας και τραβάει και τον κόσμο να έρθει να το δει, όπως και εσάς που ήρθατε να επισκεφτείτε το νησί μας. Να μαθευτεί ο θρύλος του, όποιος και να είναι αυτός. Θες κάτι παραπάνω να μας πεις? Για το σπίτι, για άλλα φαινόμενα που εκεί πέρα, γύρω από το κοκκινόσπιτο. Γύρω από το κοκκινόσπιτο. Δεν έχω κάτι άλλο. Υπάρχουν και άλλοι θρύλοι φυσικά στο νησί. Αυτούς άστο για άλλη φορά. Οκ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Bye.
ώρες ισχυρές πυροσβεστικές δυνάμεις, προσωπικό των ΟΤΑ και εθελοντές έδιναν μάχη με τις φλόγες στη θέση Μέγας Γιαλός στη Σύρο. Η φωτιά ξέσπασε αργά το απόγευμα και ενώ έπαιρναν θυελλώδεις άνεμοι στο νησί, πολύ γρήγορα πήρε διαστάσεις, φτάνοντας κυριολεκτικά δίπλα στις αυλές σπιτιών που βρίσκονται διάσπαρτα στην περιοχή. Οι πρώτες εκτιμήσεις που έχουμε ξεκίνησε από καλώδια της ΔΕΗ. Μας δυσκόλεψε ο αέρας επιχειρησιακά. Οι φλόγες έκαψαν μια ξύλινη αποθήκη στα όρια του οικισμού. Με το σκοτάδι, οι φλόγες έκαναν τη νύχτα μέρα στο νησί, δείχνοντας όμως και το μέγεθος του προβλήματος. Υπάρχουν διάσπαρτα σπίτια, κατοικίες, ξενοδοχείες, καταλύματα τουριστικής περίοδου. Ήταν και κάτι κάτοικοι μέσα και παραθεριστές, οι οποίοι με τη βοήθεια τη δική μας συνδρομή της αστυνομίας και τους κατεβάσαμε σε ασφαλές σημείο. Για πες μου, είχες μπει πέρσι μέσα στο κοκκινό σπιτό? Ναι, πέρσι το καλοκαίρι 2015. Μόνος σου, με παρέα ή οικογενειακός, πώς είχες μπει? Μαζί με τη γιαγιά μου. Είχαμε μπει μέσα, είχαμε ανεβεί πρώτο όροφο. Σε όλο το σπίτι υπήρχαν αρκετές πεταλούδες ζωγραφισμένες. Κάποια στιγμή όταν είχαμε ανεβεί στον πρώτο όροφο, είδαμε μια πόρτα που πηγαίνει για τον δεύτερο. Προσπαθήσαμε να την ανοίξουμε, αλλά δεν γινόταν τίποτα. Σε κάποια σημεία από εκεί που είχε πάρα πολύ ζέστη, αρχίζαμε και να τριάζαμε. Ναι. Και κρυώναμε αρκετά, οπότε δεν ξέραμε τι ήταν αυτό. Ένα τριχύλα παγωμένη. Ναι. Και είδαμε κάποιες καταπακτές, να το πω, όπου ήταν στον πρώτο όροφο, δεν ξέρω πώς. Στο ισόγειο δηλαδή, όπως να πούμε. Όχι, και στο ισόγειο είχε, αλλά και στον πρώτο όροφο, χωρίς να ξέρω πώς γίνεται. Αν θυμάμαι σωστά, είχε τρεις. Τρεις. Ναι. Εγώ κατάφερα και βρήκα μία μόνο. Είναι μία μπροστά μόλις μπαίνεις μέσα. Ναι. Μία δίπλα στις σκάλες για να ανεβεί στο πρώτο και μία στο πρώτο, αν θυμάμαι καλά, από τα δεξιά λίγο πριν βγει στο μπαλκόνι. Μάλιστα. Τι άλλες εντυπώσεις έχεις για αυτό το χώρο? Με έχω ακούσει ότι το είχαν βάψει άσπρο και μπλε, αλλά από ό,τι φαίνεται είναι πάλι κόκκινο. Τίποτα άλλο. Okay. Αυτό τι άλλο υπάρχει? Έχεις τίποτα να πεις για το σπίτι, θέλεις κάτι να μου... Όχι, τίποτα άλλο συγκεκριμένο. Το μόνο που ξέρω είναι ότι έχουν πάει και άλλοι άνθρωποι και συνήθως φεύγουν με χτυπήματα. Κάποιος μπορεί να έχει σπάσει το πόδι του ή το χέρι του. Ξέρεις καμία τέτοια ιστορία συγκεκριμένη? Ναι, κάποια παιδιά είχαν πάει για να μείνουν το βράδυ. Και τα δύο από αυτά ήταν χτυπημένα μετά, το ένα είχε σπάσει το χέρι και το άλλο το πόδι. Που μείναν απλά μέσα στο σπίτι? Ναι, για το βράδυ. Όλοι οι υπόλοιποι είπαν ότι ακούσαν απλά στριγλιές μωρού, μια κοπέλα να φωνάζει και το παράθυρο να χτυπάει. Καλά, το παράθυρο χτυπάει με τον αέρα κάθε μέρα και όλος ο κόσμος το θεωρεί μεταφυσικό φαινόμενο. Αλλά συγγνώμη, όταν φυσάει, λογικό είναι. Αυτά. Οκ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Αυτός είναι ο τάφος του Κάπτεν Γιάννη, ακόμη Γιώργος. Από εκεί μέσα δούμε τι θα δούμε, αν έχει κάτι να δούμε. Δεν βλέπεις τίποτα. Πού βρισκόμαστε τώρα? Είμαστε στον τάφο στο μνημείο του Ζανή του Πετροκόκκινου. Είναι ένας τρίλος εδώ στο νησί. Μύθος, πραγματικότητα, περισσότεροι λένε ότι είναι πραγματικότητα μιας και υπάρχει. Ένας από τους πιο πλούσιους ανθρώπους που υπήρχαν στο νησί. Έχει παραχωρήσει ακόμα και το νεκροταφείο εδώ, το οικόπεδο ήταν όλο δικό του, το οποίο το έχει παραχωρήσει στο Δήμο και άλλα ακίνητα τα οποία υπάρχουν στο νησί. Ο οποίος φημολογείται ότι μετά το θάνατό του ως χαρτοπαίκτης που ήταν, ακόμα και τώρα, τα βράδια αργά και συγκεκριμένες μέρες,
Ακούγεται που παίζει χαρτιά και διάφορα παιχνίδια με τους αποθανέντες που υπάρχουν. Κάτι είπες για ένα τραπέζι. Ναι, κάποιο διάστημα είχαν φτιάξει ένα τραπέζι μέσα με καρέκλες, με τσόχα, φτιαγμένο ειδικά μιας και του άρεσε ο τζόγος. Αυτή τη στιγμή είναι βεβαιωμένο, βέβαια, έχουν κρεμιστεί πολλά, έχουν έρθει κόσμος, το έχουν σπάσει. Ακούστηκε ότι το οποίο έχει συμβεί κάποιο διάστημα τα παλιά χρόνια, είχαν βάλει ένα στοίχημα τύπου τολμώ δεν τολμώ, ότι να έρθει κάποιος και να καρφώσει ένα μαχαίρι στο έδαφος, ούτως ώστε την άλλη μέρα το πρωί να τους δείξει ότι ήρθε στον τάφο αργά το βράδυ, γύρω στις 12-1 η ώρα το βράδυ. Ήρθε ο άνθρωπος, κάρφωσε το μαχαίρι, αλλά για κάποιο λόγο το μαχαίρι με κάποιο τρόπο κάρφωσε και το σακάκι του, με αποτέλεσμα ο άνθρωπος να τρομάξει, έπαθε ανακοπή και πέθανε. Την άλλη μέρα ήρθαν πραγματικά οι φίλοι του, είδανε το μαχαίρι, μόνο που αντικρίσανε και το νεκρό του σώμα, το οποίο σκηδεύτηκε κάπου εδώ από ό,τι ξέρω. Δεν ξέρω σε ποιο από όλα τα μνημεία βρίσκεται. Έχει πολλά μνημεία εδώ πέρα. Και βέβαια, ίσως να είναι και τούτο, δεν το ξέρω, το οποίο μάλιστα είναι δίπλα μας. Οι φίλοι του από τις τύψεις που είχαν, που νιώσαν άσχημα, θεωρήσαν ότι ο Πετροκόκκινος τον σκότωσε. Ερχόντουσαν κάθε μέρα και βάζαν κάποια λουλούδια, ανάβανε κάποιο καντιλάκι, εκείνη την εποχή ήταν και έθιμο όπως και ακόμα. Και δεν αντέξαν τις τύψεις και αυτοκτονήσαν απάνω στον τάφο του αποθανόντα, οι οποίοι και αυτοί βρίσκονται μάλιστα πάλι γύρω μας. Okay. Ακούγεται ότι βγαίνει τα βράδια, αν τυχόν χάσει σε κάποια παρτίδα παιχνιδιού την οποία παίζει, ακούς τις φωνές του και τις τρικλιές του. Αυτά. Okay. Θα πάμε σιγά σιγά προς τα μέσα να δούμε το εσωτερικό του τώρα, το οποίο είναι αρκετά εντυπωσιακό. Εδώ είναι το μνημείο του Πετροκόκκινου δίπλα από το μνήμα, το οποίο χτίστηκε την περίοδο εκείνη. Κάποτε υπήρχε, όπως βλέπετε εδώ, έχει σπάσει σαν αγγείο, κάτι είχαν τοποθετήσει από πάνω, το οποίο ακριβώς στην κορυφή του αγγείου είχαν τοποθετήσει ένα κρανίο, το οποίο λένε ότι ήταν του ίδιου του Πετροκόκκινου, για το λόγο ότι θέλαν να φοβερήσουν τον κόσμο, να φύγει από την περιοχή, μιας και φοβόντουσαν, ακούγανε τους θορύβους και αυτά και θέλανε να τρομάξουν τον κόσμο να μην ξανάρθει. Και τοποθετήσανε το κρανίο από πάνω. Επειδή όμως ήταν πάρα πολύ μακάβριο το όλο γεγονός, αφαιρέθηκε το κρανίο, αλλά σπάσανε και το αγγείο το οποίο υπήρχε στο μνήμα αυτό. Ευχαριστώ. Παλιά μου πετάνε. Θα το χάνω. Όντως, κατευθείαν το μακάβριο. Το τραπέζι που λένε που σπάσανε, όλα τα εγκαταλείψαν εδώ μέσα.
Συγγνώμη, ενοχλώ εσάς. Τι να το... Γιατί? Τι μου φταίτε εσείς? Απλά μας αρέσει το σπίτι. Μα ήρθα για το σπίτι και ήρθα να ακούσω και την ιστορία σου, που μου αρέσει η ιστορία σαν γεγονός, όχι σαν τίποτα άλλο. Εντάξει. Μαρίνα, συγγνώμη. Πώς είναι τώρα, είσαι καλά? Πώς νιώθεις τώρα με το σπίτι έτσι που το έχουν παρατήσει, το έχουν εγκαταλείψει? Εγώ στεναχωριέμαι που το έχουν κάνει έτσι. Έλα έξω, να σε δω για ένα λεπτό. Και μετά, αν σε δω με τα μάτια μου, θα φύγω. Αν δεν σε δω, θα συνεχίσω να σε ρωτάω να έρθω να σε δω. Άμα σε δω, θα φύγω. Γι' αυτό ήρθα, για να σε δω. Δεν θέλω να σε ενοχλήσω, αλλά θέλω να φύγω. Εγώ διατηρώ τη μνήμη σου και δεν σε ξεχάσανε. Αποφάσισε τι θες. Αν ανάψει αυτό το μηχάνημα, έφυγα. Εκεί το λαμπάκι με είναι κόκκινο. Το αριστερό έχει 3 φώτα. Να πας κοντά, να τα χτυπήσεις. Να τα χτυπήσεις. Τίποτα άλλο. Αυτό. Και να το πιάσεις όσο πιο δυνατά μπορείς. Αν το κάνεις, θα καταλάβω τι είσαι εδώ. Και μέσα σε 1 λεπτό έχω φύγει. Να το κάνεις να ανάψει. Αν το δω, σου υπόσχομαι έφυγα. Έλα κοντά. Τίποτα, Όπου πήγαινα στο
καλό, δεν μου λες? Δυνατά να σ' ακούσω όμως. Κλείσε μου την πόρτα στη μούρα. Γιατί δεν το κάνεις? Είπα πόρτα, όχι παράθυρο. Αυτός είναι ο αέρας που το κάνει και εξάρτη, όχι εσύ. Έχουμε άλλο τώρα πρόβλημα. Μπαρέλ, μπαταρία. Ναι, αλλά αυτό είναι για το τέτοιο. Πρέπει να παναφέρουμε την μπαταρία. Μπαταρίλο. Μήπως έχεις αντίρρηση? Δεν μπορώ να σε δω. Κάνε τα μηχανήματα να ανάψουν. Τώρα. Έχεις πρόβλημα? Μπήκα. Πού είσαι? Μίλα δυνατά. Δεν αφήνω.